Καλώς ήρθατε στα Dark Souls 3, το παιχνίδι από το οποίο δεν φύγαμε ποτέ. Ποντικά έχεις το μικρόφωνο, τσεκάρουμε το παρεόνι, αν όλοι είναι στη θέση τους. Ποτέ δεν ξέρεις αυτό το game. Oh, hello. You've come at a good time. It took some prowling, but I finally made a score. Go on, have a gander. Τι καλούδια μου φέρες, αγόρι μου. Δεν έχω σκοπό να παίξω με shorts, οπότε δεν θα τα κοιτάξουμε καν. Μούφες, Greyrat, μούφες! Δεν μ' αρέσει τίποτα από όλα αυτά. Να τα πάρεις πίσω, να μου φέρεις άλλα. You can keep the ring. As... Goodbye. Ο μαγιτσούλος μας. Ah, there you are, unkindled one. I am pleased to have a pupil as dedicated as you. Δεν θα κάνουμε τίποτα από όλα αυτά. Από items, εντάξει, δεν εκπλήσωμε. Oh, we'll need a pyromancy tome to learn more advanced pyromancies. Though unorthodox, that would be the most expedient way to make progress. If this were the Great Swamp and you had the luxury of time, we could have trained you the hard way. Do not be gone for long. Okay, mama. What is a teacher without a... Έλατε. Όχι ότι με έχεις μάθει κάτι, αλλά λέμε τώρα. Λαλακίες. Hello. Oh, champion of Ash. Welcome back. Oh. I was not meant to be a firekeeper, but I am honored to serve you beside the bonfire. The gods are ever merciful. My gratitude lies with them and with you. I am yours now. Your wish is my command. Roar. Έχουμε tome, lol. Braille, divine tome. Oh, you've brought me a braille divine tome. Now I can tell new tales of miracles. Tales of the greater miracles can be quite the epics. What fun we will have. Oh, ναι. You know, in my home of Karim, I was a nun. I would be pleased to share the tales of miracles with you. Although, to be honest, I only know a few. But if I had a divine tome, I could tell you many tales and more. Oh, only I cannot see. Terribly sorry, but you'll have to find me a divine tome in Braille. You know, in my home I would, though, but if I... Oh, terribly... Μάλιστα. Allows attunement of additional spells. Όχι κάτι που μας ενδιαφέρει. Have a pleasant journey, champion of Ash. Αν είσαι σαν την άλλη, στο Dark Souls 2, που μου λέει θα σε μάθω miracles, θα σε κάνω super wow στα miracles. Μου πάτησε ένα κουμπί αφού την πλήρωσα 2.000 ψυχές. Για να με πάει στην επόμενη περιοχή. Η κλέφτρα, η απατεώνησα, ελπίζω να μην είσαι το ίδιο. Βασίζομαι στην καβοσύνη σου και στην ειλικρίνειά σου. Γαμώ το, πάλι έχασα το χελωνάκι. Πού στα διάλα είναι κρυμμένο το χελωνάκι. Θα σκίζω τα διπλώματά μου, θα τραβήξω τις μπούκλες μου. Πού έχετε παρκάρει το χελωνάκι. Γιατί υποφέρω κάθε φορά για να τον βρω. Α, να το μολέ μολέ. Oh, our champion of Ash. Welcome. As I have said, alas, the magic of Londor is a far cry from the wonders of Vinheim, but I can teach you what I know. Perhaps, more importantly, I believe that I can help tease a wee pilgrim though. Δεν βλέπω να μας λέει κάτι καινούριο. Be safe. Θα γαργαλίσεις την πραγματική δύναμη μέσα μου. Ανυπομονώ. Αν και τα έχω με την τυφλή, γιατί με άφησε να την αγγίξω. Αυτός δεν με άφησε να τον αγγίξω. Όπα. Μισεκλίξ. Το κύμαζα τις τούμπες, εντάξει. Αφήστε με.
δεν θέλω σχόλια. Ωραία. Θέλω να δοκιμάσω το Butcher Knife. Το πρόβλημα είναι ότι δεν είναι upgraded όσο είναι το axe μας. Και θα φάμε μερικές μπούφλες έξτρα. Αλλά είναι όμορφο. Και φαίνεται ότι έχει... Προφανώς έχει περισσότερο range γιατί είναι ολόκληρο ματσούκι. Οπότε ναι, θα κόβει καλύτερα από το άλλο. Καλύτερα όχι, πιο μακριά. Θα έχουμε λίγο παραπάνω range. Ας μιλήσουμε και εδώ με τις τσούπρες. Oh, hello. How do you do? Καλά. I'm Anri of Astora. Unkindled like you. Γεια σου, Αρνή. This is Horace, a friend and traveling companion. Are you too in search of the Lords of Cinder? We're well along the road of sacrifices. Below us is the Crucifixion Woods. Beyond the flooded woods lies Farron Keep, home of the Undead Legion. Further yet is the Cathedral of the Deep. Ooh. We seek the cathedral, home of the grim Aldrich. We may go our separate ways now, but we are both seekers of lords. The next time we cross paths, one may find the other in a time of need. May the flames guide your way. Oh, yes, Horace. He's not very talkative, but don't think ill of him. He is an upstanding, kind-hearted knight, a fine partner for this grueling journey. Without his help, I would have cursed this onerous duty long ago. We are well along the road of sacrifices. Below, beyond the flooded, we may the next time may the fl- Γεια σου, Ωράτιε. Ορίστε. Okay. Μάλιστα. Υπάρχουν δύο επιλογές. Ή ο Ωράτιος είναι ζόμπι ή του κόψανε τη γλώσσα. Όπως και να έχει, ναι, αυτό ήταν κάπως creepy. Covenant of the Sun. Θέλω να το κάνω use. Πώς το κάνω use? Πώς το βάζω στο πράγμα μου? Raise the Sun! Οκ, okay, καλά πάμε. Ακούω μου γκανιτά. Ας δοκιμάσουμε την καινούρια τη σπάθα. Δεν είναι σπάθα βασικά, είναι χασαπομάχαιρο. Α! Τι είναι τούτο! Πού πας παιδί μου με το δέντρο? Τα δέντρα είναι φίλοι μας και θέλουν το καλό τους. Τι... the fuck? Όχι, έχει κι άλλον. Oh yeah. Το γυάλισα! Για πάρτι σου! Για να σε τσεκουριάσω! Το δάσος είναι γεμάτο τύπους με δέντρα. Που κρατάνε... κούτσουρα! Κουφάλες! Α! Το άκυρο το σκυλί! Les Plats! Και τιτανίτη. Μ' άρεσε αυτό. Κοιτάξτε τι όμορφο που είναι. Πόσο λυπάμαι που το YouTube θα βιάσει εντελώς το βίντεο. Αλλά το game είναι πανέμορφο. I love it. Α! Αυτό είναι το αίμα μου πάνω στο ξύλο. Το θέλω πίσω. Πόπο, είναι 5-5. Όχι, όχι, δεν περίμενα να κάνει αυτό το attack. Δεν μου άρεσε καθόλου. Ω, Θεή, θα πεθάνω. Καλέ μη. Συχτήρα από εδώ, χάμω. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε και έχω πιει όλα τα έστους. Έχει πάρα πολλούς τυπάδες κουτσουράτους εδώ πέρα. Κουτσούρε με... Ναι, όχι, όχι. Θα σταματήσω. Θα πρέπει να σταματήσω. Stop! Get help!
Ιωσήφ ο Άγιος. What? Πού τον να? Το timing σου, αδερφέ, ήταν κάπως random, γιατί εδώ έχει ένα σωρό βλακίες που πρέπει να σκοτώσω. Πού στο διάλο σπόναρε. Θα έρθει σε μένα, λογικά. Πού στα κομμάτια είναι. Ωχ, Παναγία, κοιτάξτε πόσα έχει εδώ. Βουτιά από ψηλά, σε μολυβένια θάλασσα. Περίπου. Πού είναι ο Invader, ακόμα να με βρει, ακόμα να τον βρω. Αρχίζω και αγχώνομαι. Και έχει ένα σωρό μπριμπιτσόλια εδώ πέρα. Ναι, ίσως δεν θα έπρεπε να το κάνω αυτό ενώ υπάρχει invader στο map. Γαμώ τα έστους μου. Παιδιά, ειλικρινά, δεν έχω ιδέα που μπορεί να είναι. Χάθηκε στην πορεία, ξεσαμοναρίστηκε, δεν θα είχα notification. Πού στο διάλο είσαι? Χαλό. Ο Θεέ μου, έχει καβούρια εκεί πέρα. Ω, αλλο. Εσύ είσαι ο Άγιος. Θεέ μου, παλεύω με τον Πάπα. Δεν είμαι 100% πεπισμένη ότι αυτό είναι NPC. Ναι, δεν είναι NPC αυτό. Οκ, okay, το πρώτο μας PVP. Δείτε με να... Τι είναι αυτό, τι έγινε? Ρε! Seriously! 2 vs 1. Θεέ μου, έχω ξεμείνει από έστους. Είστε απατεώνες. Δεν είναι δίκιο. Πώς κάνω σάμον φίλο να με βοηθήσει? Α! Όχι, δεν θέλω, αφήστε με. Πήγε από τη μέση εσύ. Oh no. Έχει πράγματα πίσω μου. Fuck. Ναι. Ωχ, Παναγιά, really! Σκοτώνω mobs και μου... Και τα mobs δεν τους κάνουν attack. Oh, for fuck's sake. Τι με βαράει τώρα! Oh, Black Knight! Fuck you guys. Έλα, αυτό δεν ήταν δίκιο. Συγχύστηκα. Οκ, προσγνώση και συμμόρφωση. Καλό θα ήταν λοιπόν να μην κάνουμε έμπρες σε αυτή την περιοχή. Όχι, τουλάχιστον μέχρι να εγκλιματιστώ λίγο. Με τα μόμπια, και έχει και πολλά τρομάρα τους. Οι ψυχές μου, οι όμορφες ψυχές μου. Ασυχτήρ, εσύ θα τη πληρώσεις τώρα. Θα έχω πάρει... στο κρανίο. Πιέσαι μας κι εσύ. Όλοι ψόφος. Θέλω τις ψυχές μου πίσω. Από εδώ είχα πάει νομίζω. Κάπου εδώ πέθανα. Αν δεν πεθάνω στην πορεία ενώ πηγαίνω προς τα εκεί, είναι και αυτό ένα ζήτημα.
Σε θυμάμαι εσένα. Όπα το πουασόν. Δεν θέλουμε να φάμε πουασόν. Στο διάλογο είναι οι ψυχές μου, γαμώ. Jesus Christ. Ουφ. Αυτό ήταν περίεργο. Πέθανα εκεί και οι ψυχές μου βγήκαν αλλού. Αλλά τέσπα. Κάτι που συχάθηκα στο PvP που κάναμε προηγουμένως ήταν το lag, παιδιά. Αλλού βάραγα και αλλού βρισκόταν ο τυπάς που βάραγα. Δεν μου άρεσε καθόλου. Θα υπέθετε κανείς ότι αυτοί που σου κάνουν invade τουλάχιστον έχουν παρόμοιο latency με σένα, αλλά ναι, ίσως δεν δουλεύει έτσι. Θεέ μου, το τεράστιο το καβούρι. Τι είναι αυτό, μινι μποσάκι. Ας σκοτώσουμε τα παιδιά σου γιατί είναι πιο εύκολο. Όχ, Θεέ μου. Θεέ μου, την ευρίασα. Νευρίασα τη μαμά την καβουρίνα. Τουλάχιστον δεν βγαίνει στη στεριά. Και κάπου εδώ ταιριάζει αυτό το ελληνικό το άσμα που λέει: Στη στεριά παίζει το ψάρι. Το καβούρι σε αυτή την περίπτωση, εντάξει, οκ. Ψάρι, καβούρι, το ίδιο πράγμα είναι και τα δύο κολυμπάνε, περίπου. Γιατί είστε τόσες πολλές εδώ? Σταματή... Ω, Θεέ μου. Όχι, το φέιλαρα, το μπότσαρα, θα πεθάνω. Περιμένετε να χυλάρω. Περιμένετε να τον τζάρω. Περιμένετε να φύγω μισό λεπτό. Αχ, έχει κι άλλους. Λάθη γίνανε, ξύλο φάγαμε. Μ' ακολουθούν εδώ πάνω. Το πιο τυχάρπαστο backstab στην ιστορία των backstab, αλλά θα το πάρω κι εσύ. Έλα, θεάλε με, θεά. Κάνεις εσύ, μωρέ. Καρφώνεις το πάτωμα. Αναδάσωση τώρα! Ορίστε, κάπως έτσι και ο Ταφλάσκς και μετά μου κάνουν invade και ψάχνουμε. Τώρα όμως δεν μπορούν να μου κάνουν invade. Χουέ. Fuck you. Ναι, δεν ξέρω με ποιο κριτήριο δουλεύει το invasion στο Dark Souls. Όσο έπαιζα Dark Souls 2, μου γίνε μόνο ένα invade. Και ο τύπος μου έκανε άγκρο όλο το map. Παρ' όλα αυτά πέθανε. Κρίμα που ήταν off camera και δεν το είδατε. Αλλά αν συνεχίσουμε να τρώμε invasion σε random φάσεις εδώ, παίζουμε εδώ, θα δείτε μπόλικο PvP. Δεν είναι το δυνατό μου σημείο. Συχαίνω με το PvP. Σε οποιοδήποτε game. Δεν ξέρετε το Overwatch. Αλλά θέλω να πω, ενώ σε παιχνίδια τύπου single player, το PvP είναι ό,τι χειρότερο. Δεν το γούσταρα ποτέ στο WoW, δεν θα το γούσταρω ποτέ στο Dark Souls και ούτε πρόκειται να αρχίσω τώρα. Oh no, πάγαμε poisson. Δεν έχω τίποτα αντι-poisson στο inventory. Αλλά μας δίνουν και τα νύτια. The farming is real! Ναι, γουφ. Να, είδατε, δεν είχα flasks. Τώρα πώς απέκτησα flask? Εν καταλαβαίνω, εμπερδεύτην. Ωραία, ή θα πεθάνουμε από άκυρη μπούφλα. Ή θα λιώσουμε από poison.
ας επιστρέψουμε πίσω πριν μας συμβεί κάτι τραγικό. Πού το κόκαλό μου. Δώσε μου το κόκαλό μου. Εντάξει, έχω χάσει το χρόνο. Δεν ξέρω πόση ώρα γράφω. Το οποίο είναι και αυτό ένα θέμα. Έχουμε αρκετά να λεβελάρουμε. Αγγίξε με. Welcome home, speak. Και ας ανεβάσουμε λίγο το endurance, γιατί πάντα ξεμένω. Συγγνώμη. Farewell, Ashen One. Να είσαι καλά, κοπελάρα μου. Ευχαριστώ για το άγγιγμα. Το άγγιγμα ψυχής. Μπορώ να κάνω upgrade. It is good, what? Oh yeah, baby. Oh yeah. Okay. Το πήγαμε στο 3. Όπως και το άλλο. Όχι. Στο 4. Συν 4 λέει. Ναι, είναι όπως και το άλλο. Συγγνώμη, εξ αρχής το weapon ήταν συν 1 και πήραμε τα 3. Οκ. Τέλος πάντων. Μην είναι διάλειμμα και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο των Dark Souls 3. Να είστε όλοι καλά, να παίζετε γαμάτα παιχνίδια και να μένετε συντονισμένοι, γιατί έρχονται πολλά και διάφορα. Φιλιά σε όλους.